να αρχίσουν να φανερώνονται οι υποσχέσεις του στη ζωή μας, αυτές τις υποσχέσεις που είναι στο λόγο του και οι υποσχέσεις που είναι προσωπικές. Μας έχει δώσει, μας έχει υποσχεθεί πράγματα και μας θέλει να πιστέψουμε ότι έτσι είναι, έτσι είμαστε, αυτό έχουμε και αυτό μπορούμε να κάνουμε. Δόξα Κύριε, δόξα Κύριε, δόξα. Ωραία. Τώρα ανοίξτε μαζί μου να διαβάσουμε από το Δανιήλ 8:15. Δανιήλ 8:15. Συνεχίζουμε να μιλάμε στο μάθημα για τις δυνάμεις του Θεού και τις δυνάμεις του Σατανά. Αμήν. Έχουμε τη δύναμη του Θεού, έχουμε τους αγγέλους του Κυρίου που μας υπηρετούν, αλλά έχουμε και τον διάβολο, ο οποίος είναι εδώ να μας σταματήσει να λάβουμε τις ευλογίες του Θεού στη ζωή μας. Αμήν. Στο Δανιήλ 8:15 θα διαβάσουμε πώς ενεργεί ο διάβολος και πώς ενεργεί ο Θεός για να μας βοηθήσει να εξασκήσουμε την πίστη μας, να εξασκήσουμε τη θέλησή μας και να συμφωνήσουμε μαζί Του και να δούμε τις ευλογίες Του να υλοποιούνται στη ζωή μας. Στο 15 λέει, όταν εγώ ο Δανιήλ είδα την όραση και ζητούσα την έννοια. Είδε κάποια όραση και ήθελε να γνωρίσει τι σημαίνει αυτή η όραση. Τότε να στάθηκε μπροστά μου σαν θεά ανθρώπου και άκουσα φωνή ανθρώπου στο μέσον του ουρλαΐ που έκραζε και είπε «Γαβρίλ, Γαβρίλ, κάνε αυτό τον άνθρωπο να εννοήσει την όραση». Και ήρθε κοντά όπου στεκόμουν και όταν ήρθε τρόμαξα και έπεσα επάνω στο πρόσωπό μου και εκείνος μου είπε «Ενόησε γε ανθρώπου, επειδή η όραση είναι για τους έσχατους καιρούς». Ο Θεός, η παρουσία του Θεού έπεσε πάνω στο Δανιήλ και δεν άντεξε και έπεσε κάτω. Όταν πολλές φορές βλέπουμε προσευχόμεθα για κάποιον και η δύναμη του Θεού είναι πιο δυνατή από τη δύναμη του ανθρώπου, δεν μπορεί να σταθεί όρθιος. Αυτό συνέβη τώρα στον Δανιήλ. Και του λέει, επειδή η όραση είναι για τους έσχατους καιρούς. Το 15 και το 16. Διαβάσαμε και το 16. Τώρα βλέπουμε εδώ να αναφέρεται ότι αυτός που του μιλούσε ήταν ο Γαβρίλ, ο Αρχάγγελος Γαβρίλ. Μιλήσαμε στο περασμένο μάθημα για τον Αρχάγγελο Μιχαήλ. Και μιλήσαμε και για τον Εωσφόρο. Λίγα όμως, δεν είπαμε πολλά για τον Εωσφόρο. Τώρα πηγαίνουμε στον Γαβρίλ. Γαβρίλ σημαίνει ο Θεός είναι δυνατός. Η δουλειά του Γαβρίλ είναι να μεταδώσει το μήνυμα στους ανθρώπους, όπου ο Θεός τον στέλνει. Ο Γαβρίλ εξήγησε στο Δανιήλ την όραση για την Περσία και την Ελλάδα. Θα το δούμε πιο κάτω, το διαβάσω. Και στο 9, από το 20 μέχρι το 27, μιλάει εκεί για την 70η εβδομάδα που ο Θεός μίλησε στο Δανιήλ και του αναφέρει αυτά που επρόκειτο να γίνουν πριν το τέλος έτη. Του μιλάει για 70 εβδομάδες που πρόκειται να συμβούν και του αναφέρει ότι αυτό το μήνυμα είναι αυτό που ο Θεός τον θέλει να γνωρίσει.
του φέρνει αυτό το μήνυμα. Θα το δούμε σε λίγο. Βλέπουμε ξανά τον Γαβρίλ να φέρνει στο Ζαχαρία. Θυμάστε τον Ζαχαρία που δεν είχαν παιδιά. Αυτός ήταν υπηρετούσε στον ναό του Κυρίου, ιερέας, αρχιερέας. Και ήρθε ο άγγελος και του λέει ότι η γυναίκα σου θα γεννήσει. Αυτός δεν το πίστεψε και τότε αυτός αναγκάστηκε να του πει ότι θα μείνεις μουγκός για ένα διάστημα, γιατί αν μιλούσε θα σταματούσε αυτό που ο Θεός είχε αποφασίσει να κάνει. Αμήν. Βλέπουμε πως τελικά γεννήθηκε ο Ιωάννης ο Βαπτιστής από αυτό το μήνυμα που έφερε ο Γαβριήλ. Πιο κάτω βλέπουμε ο ίδιος ο άγγελος, ο Γαβριήλ, έφερε στη Μαριάμ το μήνυμα, το όραμα, πως ο Ιησούς Χριστός επρόκειτο να συλληφθεί από αυτή και να γεννηθεί. Και η Μαριά μου ρώτησε πώς θα συμβεί αυτό, γιατί εγώ δεν γνωρίζω άντρα ακόμα, και της εξήγησε ότι αυτό θα γίνει για το Αγίου Πνεύματος. Το δέχτηκε και είπε, ας γίνει σε μένα σύμφωνα με τον λόγο σου. Και από εκείνη τη στιγμή συνελήφθηκε ο Χριστός μέσα της. Αυτό το έκανε ο Γαβριήλ, απεσταλμένος από τον Θεό, να ανακοινώσει τα καλά νέα. Ήρθε τον ορισμένο χρόνο και λέει αυτό θα συμβεί. Αμήν. Όταν υπάρχει ο ορισμένος χρόνος, κατεβαίνει ο Θεός και ανακοινώνει, παίρνει το μήνυμα. Αμήν. Τώρα, άμα θέλετε να δείτε αυτό που σας είπα στο 9:20, στο Δανιήλ, στο 9:20, και λέει εδώ, και ενώ εγώ μιλούσα ακόμα και προσευχόμουν και εξομολογιόμουν την αμαρτία μου και την αμαρτία του λαού μου Ισραήλ. Τώρα ο Δανιήλ εδώ βρισκόταν στη Βαβυλώνα. Είδε ότι ο Θεός είχε υποσχεθεί μετά από 70 χρόνια θα τους βγάλει από εκεί. Και παίρνει σαν απόφαση να προσευχηθεί και να νηστέψει. Αμήν. Προσεύχεται και νηστεύει. Και το κάνει αυτό για 21 μέρες, μας λέει ο λόγος του Θεού. Και λέει, μας λέει εδώ πολύ καθαρά, εξομολογιόμουν την αμαρτία μου και την αμαρτία του λαού μου Ισραήλ και προσέφερα οικεσίες μπροστά στον Κύριο το Θεό μου για το Άγιο Βουνό του Θεού. Και ενώ εγώ μιλούσα ακόμα στην προσευχή μου, ο άντρας Γαβρίλ, που είχα δει στην όραση αρχικά, εκεί που το είδαμε στο 8:15. Πετώντας γρήγορα με άγγιξε την ώρα περίπου της εσπερινής θυσίας και με συνέτησε και μίλησε μαζί μου και μου είπε, Δανιήλ, βγήκα τώρα για να σε κάνω να πάρεις σύνεση. Στην αρχή των οικησιών σου βγήκε προς τα γη και εγώ ήρθα να σου δείξω αυτό. Επειδή είσαι υπερβολικά αγαπητός. Γι' αυτό κατάλαβε την οπτασία. Λέει, άκου και κατάλαβε αυτά που σου λέω. 70 εβδομάδες διορίστηκαν για το λαό σου και για την Άγια πόλη σου, ώστε να συντελεστεί η παράβαση και να τελειώσουν οι αμαρτίες, να γίνει εξηλαίωση για την ανομία και να εισαχθεί αιώνια δικαιοσύνη. Του μιλάει για τις τελευταίες ημέρες τώρα. Και πρέπει να περάσουν, του λέει, 70 εβδομάδες, που είναι 490 χρόνια. Από την ώρα που του μιλούσε, 490 χρόνια. Και θα γίνει, τι θα γίνει? Λέει ότι θα εισέλθει ή θα εισαχθεί αιώνια δικαιοσύνη.
Μιλάμε για το τέλος των καιρών. Και θα σφραγιστεί η όραση και η προφητεία και θα χρηστεί ο Άγιος των Αγίων. Γνώρισε λοιπόν και κατάλαβε από την έκδοση της προσταγής για να οικοδομηθεί η Ιερουσαλήμ μέχρι του Χριστού του Ηγείτορα θα είναι 7 εβδομάδες. Του ανακοινώνει τα χρόνια που θα περάσουν ώστε να φτάσουμε στο τέλος. 7 εβδομάδες που είναι, πόσος είναι 7 εβδομάδες? 7 με επί το 7 είναι 490 χρόνια. Και 62 εβδομάδες. 7 εβδομάδες συν 62 εβδομάδες. Επομένως 62 πλάς 7 ή συν 7 πόσο είναι? 69 εβδομάδες. Του λέει θα περάσουν, θα οικοδομηθεί ξανά η πλατεία για το τείχος. Μάλιστα σε καρπούς στενοχώριας. Σε καιρούς στενοχώριας. Και μετά από 62 εβδομάδες ο Χριστός θα ακοπεί. Όμως όχι για τον εαυτό του. Θα πάει στο Σταυρό δηλαδή, θα τιμωρηθεί για ποιον? Για όλους εμάς. Πλήρωσε ο Ιησούς Χριστός. Όχι για τον εαυτό του. Και ο λαός του Ηγείτορα που θα έρθει θα αφανίσει την πόλη και το αγιαστήριο και το τέλος της θα έρθει με κατακλυσμό και μέχρι το τέλος του πολέμου και διορισμένοι αφανισμοί θα κάνει στερεή διαθήκη με πολλούς για μια εβδομάδα. Μιλάει για τον Αντίχριστο. Μιλάει για τον Ηγείτορα που θα αφανίσει την πόλη και το αγιαστήριο και το τέλος της θα έρθει με κατακλυσμό και μέχρι το τέλος του πολέμου είναι διορισμένοι αφανισμοί. Και θα κάνει στερεή διαθήκη με πολλούς. Για πόσο καιρό? Για μια εβδομάδα. Αυτή τη συνθήκη που προσπαθούν να υπογράψουν οι ειρήνης εκεί κάτω στην Ιερουσαλήμ, ακόμα δεν έχει ο καιρός να την υπογράψουν. Αυτή η συνθήκη θα έχει ισχύ για μια εβδομάδα. Και στο μέσον της εβδομάδας θα σταματήσει η θυσία και η προσφορά. Και πάνω στο πτερίγιο του ιερού θα είναι το δέλημα της ερήμωσης. Το δέλημα της ερήμωσης σε ποιο είναι? Είναι το άγαλμα που είχε χτίσει ο Αντίχριστος για να το προσκυνάνε οι άνθρωποι. Θα είναι, λέει, στο πτερίγιο του ιερού θα είναι το δέλημα της ερήμωσης και μέχρι τη συντελεία του καιρού θα δοθεί διορία στην ερήμωση. Ήρθε ο Θεός τώρα και αποκαλύπτει για μέσω του Γαβριήλ τι πρόκειται να συμβεί μέχρι να φτάσουμε στο τέλος του χρόνου. Αμήν. Του λέει διορία 70 εβδομάδες. Αυτή η περίοδος άρχισε όταν ο βασιλιάς, νομίζω, Κύρος έδωσε τη διαταγή να επιστρέψει ο λαός του Θεού από την Βαβυλώνα. Άρχισε να μετράει ο χρόνος των 70 εβδομάδων. Χτίστηκε η Ιερουσαλήμ και μετά φτάσαμε στο σημείο να κοπεί ο Χριστός και περάσαμε μέχρι τη μέρα που κόπηκε ο Χριστός πόσες εβδομάδες? 7 συν 62, 69. Επομένως υπολείπεται μια εβδομάδα. Που στην κυριολεξία αυτή η εβδομάδα έπρεπε στη συνέχεια να έχει περάσει. Αλλά δεν πέρασε. Εκείνη τη στιγμή τελείωσε ο χρόνος για το λαό Ισραήλ. Στις 69 εβδομάδες. Στα 483 χρόνια. Και άρχισε μια άλλη περίοδος από την 69η εβδομάδα
Και μετά άρχισε ένα άλλος χρόνος. Ποιος χρόνος είναι αυτός? Αυτός είναι ο χρόνος που ζούμε τώρα, ο χρόνος της χάριτος. Ναι. Πολλοί δεν μπορούσαν να το καταλάβουν αυτό. Ακόμα και οι πρώτοι μαθητές δεν το κατάλαβαν αυτό. Βλέπουμε στις πράξεις των Αποστόλων, με το που ανελήφθηκε ο Χριστός, περιμένανε μετά από 7 χρόνια να επιστρέψει. Περιμένανε, δεν είναι να επιστρέφει και συνειδητοποίησαν τι κάτι συμβαίνει. Είχαμε μπει στη χάρη, είχαμε μπει στον χρόνο της χάριτος. Και αυτός ο χρόνος της χάριτος θα πάρει 2.000 χρόνια. Ο χρόνος αυτός της χάριτος είναι περίπου 2.000 χρόνια. Μέχρι τότε είχαν περάσει. Είπαμε, την 7η μέρα τι υπάρχει, την 7η μέρα ανάπαυση. Την 7η μέρα υπάρχει ανάπαυση. Μέχρι τότε είχαν περάσει οι 69 εβδομάδες. Όλοι περιμένανε μετά από την 7η, 70η εβδομάδα να έρθει αυτό που μας είπε, αποκατάσταση, ειρήνη, δικαιοσύνη παντού. Αλλά δεν έγινε. Γιατί βρισκόμεθα στη χάρη. Και εκεί μέσα στη χάρη βρισκόμεθα τώρα και ο Θεός ξέρουμε ότι είναι πολύ κοντά. Απλώς καθυστερεί λίγο για να έρθουν και οι άλλοι που πρόκειται να σωθούν. Αλλά κανονικά λέμε για τις 2.000 χρόνια ότι πέρασε ο καιρός. Δεν έχουν περάσει τις 2.000 χρόνια. Είμαστε πολύ κοντά. Μπορεί να έχουμε τώρα 2014, αλλά ακόμα δεν γνωρίζουμε ακριβώς που βρισκόμαστε. Γιατί δεν γνωρίζουμε ακριβώς πότε γεννήθηκε ο Χριστός. Και πότε πέθανε. Και δεν γνωρίζουμε λεπτομέρειες, που αυτές οι λεπτομέρειες κάνουν τη διαφορά. Εγώ υπολόγιζα, σύμφωνα με αυτά που λέει ο Λόγος του Θεού, ότι ο Χριστός θα έπρεπε να έχει έρθει. Υπολόγιζα το 2009, νομίζω, το έχω γραμμένο κάπου, ότι πρέπει να έρθει. Με το αριθμώντας τα χρόνια σε 460 μέρες το χρόνο, τώρα έχουμε 365 ημέρες το χρόνο. Αλλά ο Θεός μιλάει ότι ο χρόνος είναι 360 μέρες. Επομένως από εκεί χάνονται μέρες, χάνονται χρόνια. Άμα βάλεις τόσα χρόνια που 5 χρόνια προστίθενται κάθε χρόνο, αλλά βλέπουμε ότι ακόμα δεν θα έρθει σύντομα. Έρχεται πολύ σύντομα ο Χριστός. Και αυτό το αποκαλύπτει διαμέσου του Γαβριήλ ο Κύριος στον Δανιήλ που προσευχόταν για το λαό του. Και στη συνέχεια του λέει αυτά τα συμβούλια. Εντάξει, φτάσουμε αυτά μια άλλη μέρα. Εντάξει, πιο καθαρά για να τα δείτε πώς είναι. Τώρα μιλάμε κυρίως για τις δυνάμεις του Θεού, τον Αρχάγγελο Μιχαήλ, τον Γαβριήλ και τον Εωσφόρο και βρισκόμαστε τώρα στο σημείο να μιλήσουμε για τον Εωσφόρο, που σημαίνει... Συγγνώμη. Σημαίνει γιος της Αυγής. Ο Εωσφόρος. Ήταν πολύ όμορφος. Ο Εωσφόρος ήταν πάρα πολύ όμορφος. Και ήταν χωρίς αμαρτία. Είχε μεγάλη εξουσία και δύναμη από το Θεό. Μιλάμε τώρα για το Σατανά. Είχε πολλή εξουσία, μεγάλη δύναμη. Πολλή εξουσία. Όλα αυτά του τα είχε δώσει ο Θεός. Αλλά μας λέει ότι η καρδιά του υψώθηκε. Λόγω της ωραιότητάς του. Αμήν. Υψώθηκε. Προσπάθησε να υψώσει τον εαυτό του πάνω από το Θεό. Επαναστάτησε εναντίον του Θεού. Και όταν είδε δεν μπορούσε να κάνει κάτι από αυτά που ήθελε, παρέσυρε το 1/3 των αγγέλων που τον ακολούθησαν. Επαναστάτης, μιλάμε για επαναστάτη, επαναστάτης. Και τελικά χάνει τη θέση του από τον ουρανό
και πέφτει στη γη. Και βλέπουμε κυβερνάει τη γη σήμερα. Θυμάστε που είπε στον Ιησού Χριστό, τα βλέπεις όλα αυτά. Δικά. Είναι δικά μου. Πού τα βρήκε, κύριε Γάλλη? Γιατί σε μένα, λέει, δόθησαν. Από ποιον δόθησαν? Εμείς του τα δώσαμε. Λόγω αμαρτίας, ακούμε σε Αυτόν, κάνουμε ό,τι μας λέει και Αυτός μας κυβερνάει. Αυτός που τον σταμάτησε να φέρει ολοκληρωμένη καταστροφή ήταν ο Χριστός. Γιατί ήρθε και μας έβγαλε από την εξουσία του σκότους, του σατανά και μας μετέφερε πού? Στη Βασιλεία του. Αμήν. Ο σατανάς λοιπόν αποβλήθηκε από τον ουρανό και παρασπαθεί τώρα να χτίσει τη βασιλεία του πού? Επάνω στη γη. Αμήν. Πάνω στη γη. Τα εδάφια που έχουμε να διαβάσουμε για τον διάβολο, Ισαΐας 14, 12 μέχρι το 15. Μάλιστα. Ισαΐας. Δεκατέσσερα από το 12 μέχρι το 15. Και λέει, και έπεσες από τον ουρανό έως φόρε. Ο λόγος του νου. Γε της αυγής. Συντρίφθηκες κατά γης. Εσύ που καταπατούσες τα έθνη. Εσύ έλεγες στην καρδιά σου, θα ανέβω στον ουρανό. Θα υψώσω το θρόνο μου πιο πάνω από τα αστέρια του Θεού. Περηφάνεια το έκανε αυτό. Περιπανεύτηκε ο διάβολος. Και θα καθίσω επάνω στο βουνό της σύναξης προς τα μέρη του βορρά. Εκεί που είναι ο θρόνος του Θεού. Και θα ανέβω επάνω στα ύψη των σύννεφων και θα είμαι όμοιος με τον ύψιστο. Κοιτάξτε να δείτε που βάζει τον εαυτό του. Όμως, του λέει πιο κάτω, ο Θεός του λέει, θα κατέβει στον Άδη στα βάθη του λάκκου. Του λέει που πας. Γιατί περηφανεύτηκες. Γιατί ψώθηκε η καρδιά σου. Αυτοί που σε βλέπουν θα ατενίσουν σε σένα, θα σε παρατηρούν λέγοντας, αυτός είναι ο άνθρωπος που έκανε τη γη να τρέμει και έσυε τα βασίλεια. Αυτό θα συμβεί σε αυτόν. Αυτός που έκανε τη γη να τρέμει. Λέει στον Ιησού, όλα τα βλέπεις αυτά. Όλοι αυτοί που ακούνε σε μένα. Πίστεψε σε μένα και θα στα δώσω εσένα. Αλήθεια του λέω ο Ιησούς. Δεν του είπε όμως ότι όχι, αυτά δεν είναι δικά σου. Γιατί πράγματι ο διάβολος κυβερνάει. Κυβερνάει. Αν κοιτάξουμε στον 28, η Εζεκίλ 28, 1-19, και λέει εδώ, από το πρώτο εδάφιο, και έγινε σε μένα λόγος Κυρίου λέγοντας, γε ανθρώπου, πες τον ηγεμόνα της Τύρου, εσύ είσαι, έτσι λέει ο Κύριος ο Θεός, επειδή ψώθηκε η καρδιά σου και είπες, εγώ είμαι Θεός, κάθομαι πάνω στην καθέδρα του Θεού, στην καρδιά των θαλασσών, ενώ είσαι άνθρωπος και όχι Θεός, και έκανες την καρδιά σου σαν καρδιά Θεού. Να εσύ είσαι σοφότερος από το Δανιήλ, κανένα μυστήριο δεν είναι κρυμμένο από σένα. Με τη σοφία σου και με τη σύνεσή σου έκανες δύναμη για τον εαυτό σου.
και στους θησαυρούς σου απέκτησες χρυσάφι και ασήμι. Με τη μεγάλη σου σοφία αύξησες τα πλούτη σου, για μέσω του εμπορίου και η καρδιά σου υψώθηκε εξαιτίας της δύναμης. Της δύναμης σου. Γι' αυτό έτσι λέει ο Κύριος ο Θεός. Επειδή έκανες την καρδιά σου καρδιά Θεού. Να γι' αυτό θα φέρω ξένους εναντίον σου, τους τρομερότερους από τα έθνη, και θα βγάλουν τα ξύδι σου εναντίον στην ωραιότητα της σοφίας σου και θα μολύνουν την λαμπρότητά σου, θα σε κατεβάσουν στο λάκκο. Δεν στο διάβολο. Και θα πεθάνεις με το θάνατο εκείνων που θα φωνευτούν στην καρδιά των θαλασσών. Θα λες ακόμα μπροστά σε αυτόν που σε φωνεύει. Εγώ είμαι Θεός. Δεν μετανιώνει. Συνεχίζει. Ενώ είσαι άνθρωπος και όχι Θεός. Στα χέρια εκείνου ο οποίος σε φωνεύει. Θα φανερωθείς με θάνατο απεριτμήτων, με το χέρι των ξένων, επειδή εγώ μίλησα, λέει Κύριος ο Θεός. Και έγινε σε μένα λόγος Κυρίου λέγοντα, γε ανθρώπου, ανέλαβε θρήνον, ενάντια στο βασιλέα της Τύρου και πες του. Έτσι λέει ο Κύριος ο Θεός. Εσύ επισφράγισες τα πάντα, είσαι γεμάτος σοφία και τέλεια σε ωραιότητα. Στάθηκε στην Εδέμ, τον παράδεισο του Θεού. Ασφαλώς δεν μιλάει εδώ για τον άνθρωπο που ήταν υπεύθυνος για αυτό το έθνος εκεί, αλλά μιλάει για κάποιον που είχε σταθεί στον παράδεισο του Θεού. Λέει, στάθηκε στην Εδέμ, στον παράδεισο του Θεού. Ήσουν περισκεπασμένος από κάθε πολύτιμη πέτρα. Μιλάει τώρα για τον διάβολο, τον Εωσφόρο, το γιο της Αυγής. Από σάρδιο, τοπάζιο και διαμάντι, βερίλιο, όνυχα και ίασπη, σαμφύρα, σμάραγδο, άνθρακα και χρυσάφι. Ήταν πλούσια ντυμένος με όλα αυτά τα πολύτιμα και πανάκριβα διαμάντια και χρυσαφικά. Η υπηρεσία των τυμπάνων σου και των αυλών σου ήταν ετοιμασμένη για σένα κατά την ημέρα που χτίστηκες. Ο Θεός τον είχε υψώσει πάνω από κάθε τι. Ήσουν χρησμένο χερού για να επισκιάζεις και εγώ σε έστησα. Ήσουν στο Άγιο Βουνό του Θεού. Περπατούσας ανάμεσα σε πύρινες πέτρες. Ήσουν τέλειος στο δρόμο σου. Από την ημέρα που κτίστηκες μέχρι που βρέθηκε μέσα σου αδικία. Βρέθηκε μέσα του αδικία. Από το πλήθος του εμπορίου σου γέμισαν το εσωτερικό σου. Από ανομία και αμάρτησες. Γι' αυτό λέει θα σε απορρίψω από το βουνό του Θεού. Ως Βέβυλον θα σε οδηγήσω από μέσα από τις πύρινες πέτρες σε απώλεια. Χερού που επισκιάζεις. Η καρδιά σου υψώθηκε εξαιτίας της ωραιότητάς σου. Ήταν πάρα πολύ όμορφος ο Εωσφόρος. Πάρα πολύ όμορφος. Έφτασε στη σοφία σου εξαιτίας της λαμπρότητάς σου. Θα σε ρίξω κατά γης, θα σε εκθέσω μπροστά στους βασιλιάδες για να σε βλέπουν. Για να βλέπουν εσένα. Βεβήλωσες τα ιερά σου εξαιτίας του πλήθους των αμαρτιών σου. Εξαιτίας των αδικιών του εμπορίου σου. Γι' αυτό θα βγάλω φωτιά από ανάμεσά σου, η οποία θα σε καταφάει. Θα σε κάνω στάχτη επάνω στη γη, μπροστά σε όλους εκείνους που σε βλέπουν. Όλοι εκείνοι που σε γνωρίζουν, ανάμεσα στους λαούς, θα εκπλαγούν για σένα. Θα είσαι φρίκη και δεν θα υπάρξεις μέχρι τον αιώνα.
Αυτό είναι καταδίκητο. Αυτό του είπε ο Θεός ότι θα συμβεί. Αμήν. Το πρώτο που συνέβη, έχασε τη θέση του στον ουρανό και κατέβηκε στη γη. Αμήν. Και προσπαθεί τώρα να δημιουργήσει την αυτοκρατορία του επάνω στη γη. Και μας λέει στους Εφεσίους 2.2, κοιτάξτε Εφεσίους 2.2, στο δεύτερο κεφάλαιο προς Εφεσίους επιστολή. Ας το διαβάσαμε το ένα. Και εσάς που ήσασταν λέει νεκροί, λέει ο Παύλος στους Εφεσίους. Κάποτε λέει εσείς ήσασταν νεκροί. Σημαίνει ορισμένοι από το Θεό. Δεν υπήρχε η ζωή του Θεού μέσα σας. Αυτό σημαίνει νεκρός. Έχουμε τον νεκρό που πεθαίνει σωματικά, αλλά έχουμε και τον νεκρό που είναι νεκρός πνευματικά. Είναι χωρισμένος από το Θεό. Και λέει εσείς ήσασταν νεκροί λόγω εξαιτίας των παραβάσεων και των αμαρτιών σας. Εσάς λέει σας ζωοποίησε ο Θεός, μέσα στις οποίες κάποτε περιπατήσατε σύμφωνα με το πολίτευμα του κόσμου. Πολίτευμα του κόσμου. Τούτου. Σύμφωνα λέει με τον άρχοντα της εξουσίας του αέρα. Ποιος είναι αυτός? Του πνεύματος, δεν λέει ποιος είναι. Του πνεύματος που σήμερα ενεργεί στους γιους της απειθίας. Οι γιοι της απειθίας είναι όλοι αυτοί που δεν πιστεύουν στον Ιησού Χριστό. Και ο διάβολος ενεργεί στη ζωή τους. Ανάμεσα λέει στους οποίους και όλοι εμείς, βάζει τον εαυτό του, συναναστραφήκαμε κάποτε σύμφωνα με την επιθυμία της σάρκας μας, κάνοντας το θέλημα της σάρκας και των συλλογισμών και ήμασταν από τη φύση μας τέκνα οργής, όπως και οι υπόλοιποι. Λέει πριν πιστέψουμε, εσύ σε φύση και εγώ ήμασταν αυτοί. Ήμασταν από τη φύση μας τέκνα οργής. Όπως και οι υπόλοιποι, όπως και όλος ο κόσμος ο άλλος. Ο Θεός όμως λέει επειδή είναι πλούσιος σε έλεος εξαιτίας της πολλής αγάπης Του με την οποία μας αγάπησε ενώ είμαστε νεκροί εξαιτίας των αμαρτημάτων μας ζωοποίησε. Μιλάει στους Εφεσίους και λέει ότι ο Θεός ήρθε και μας έδωσε ζωή. Τώρα θα δούμε πως ήρθε αυτή η ζωή. Και μας έδωσε ζωή μαζί με τον Χριστό. Και λέει πιο κάτω, κατά χάρη είστε σωσμένοι και μας ανέστησε μαζί Του και μας κάθισε μαζί Του στα επουράνια διαμέσου του Ιησού Χριστού. Βλέπετε το έργο που έκανε ο Χριστός, το έκανε για μας. Πήγε στο Σταυρό, πλήρωσε τις αμαρτίες μας. Αμήν. Για να δείξει, λέει, στους επερχόμενους αιώνας τον υπερπολικό πλούτο της χάρης Του με την αγαθότητά Του σε εμάς, εν Χριστώ Ιησού. Επειδή λέει κατά χάρη είστε σωσμένοι. Κατά χάρη. Δεν το αξίζετε να είστε σωσμένοι. Αλλά σωθήκατε κατά χάρη για μέσω της πίστης. Και η χάρη που είναι δώρο Θεού, αλλά και η πίστη προέρχεται κατευθείαν από τον Θεό. Σου δίνει ένα μέτρο πίστης και σου λέει μπες στη χάρη. Και λαμβάνεις, μπαίνει μέσα στη χάρη του Θεού και δεν ξέρεις πώς μπήκες. Κατά χάρη. Και αυτό έγινε, λέει, διαπίστευος. Και αυτό είναι δώρο Θεού. Όχι από έργα, ώστε να μην καυχηθεί κάποιος, επειδή δικό Του δημιούργημα είμαστε. Καθώς κτιστήκαμε στον Ιησού Χριστό για καλά έργα, που ο Θεός προετοίμασε για να περπατήσουμε μέσα σε αυτά. Ο Θεός δεν είναι προσωπολήπτης. Αυτή η χάρη δεν ήταν μόνο για μας, αλλά είναι για όλους τους ανθρώπους. Αυτοί που τη δέχονται, μπαίνουν μέσα στη χάρη. Όσοι δεν τη δέχονται, δεν μπαίνουν μέσα στη χάρη. Το καταλαβαίνετε εδώ.
Εσύ δέχτηκες τον Χριστό, λες Ιησού Χριστέ, έλα μέσα μου, γίνε Κύριος της ζωής μου. Σε ευχαριστώ, γιατί εσύ πλήρωσες για τις αμαρτίες μου. Και σώνεσαι. Κατά χάρη είστε σωσμένοι για της πίστεως. Αλλά αυτό δεν είναι από εσάς, αλλά είναι τι? Θεού δώρο. Εκείνη τη στιγμή αναγεννάται ο άνθρωπος. Γίνεται παιδί του Θεού ο άνθρωπος. Από εκείνη τη στιγμή έφυγε από το θάνατο και μπήκε στη ζωή. Αμήν. Αυτή τι είναι? Είναι η χάρη του Θεού. Χάρη σημαίνει η καλή εύνοια του Θεού να σου δώσει κάτι που δεν σου αξίζει. Όλοι οδηγούμεθα στην κόλαση. Είμεθα κάτω από τον άρχοντα της εξουσίας του αέρα, μας το είπε. Είμαστε κάτω από την οδηγία του άρχοντος της εξουσίας του αέρα, του διαβόλου. Αλλά ακούσαμε το Ευαγγέλιο, πιστέψαμε αυτό που ο Χριστός έκανε, είπαμε Ιησού Χριστέ, πιστεύω σε σένα, έλα μέσα μου, το έκανε και από εκείνη τη στιγμή έφυγες από το θάνατο και μπήκες στη ζωή. Αμήν. Κατά χάρη είστε σωσμένοι για τις πίστες. Καταλαβαίνετε αυτό? Καταλάβετε? Απλό, είναι απλό, πολύ απλό αυτό το μήνυμα. Είναι να πούνε, να πεις Ιησού Χριστέ, μπορεί να μην καταλαβαίνω πολλά, αλλά καταλαβαίνω ότι εσύ ήρθες εδώ στη γη με στόχο να με απαλλάξεις από την αμαρτία. Αυτός ήταν ο Κύριος στόχος του. Γι' αυτό ήρθε στη γη. Να μας φανερώσει την αγάπη του Πατέρα και να πάει στο Σταυρό και να πεθάνει για μας. Γι' αυτό δεν αντιστάθηκε. Τον βάλανε στο Σταυρό και δεν είπε όχι. Αμήν. Δεν έκανε τίποτα να αντισταθεί, να μην τον βάλουν στο Σταυρό. Αμήν. Γιατί μπορούσε να κατέβει οτιδήποτε ώρα έφυγε από το Σταυρό. Γιατί δεν είχε κάνει κάτι άξιο τιμωρίας. Δεν υπερασπίστηκε καμία στιγμή. Τους άφησε να τον τιμωρήσουν. Φορτώθηκε την αμαρτία του ανθρώπινου γένους. Γι' αυτό όποιος πιστεύει σε αυτόν, σώνεται. Αμήν. Τώρα, ο διάβολος τον βλέπουμε να επαναστατεί εναντίον του Θεού και να παρασύρει το 1/3 των αγγέλων που τον ακολούθησε. Και μερικοί από αυτούς, επειδή αμάρτησαν, αμαρτία που δεν έπρεπε να αμαρτήσουν, βρίσκονται τώρα κάτω, στο κατώτερο μέρος του Άδη. Γιατί μας λέει ο Λόγος του Θεού στο 6ο κεφάλαιο στη Γένεση, ότι αυτοί έμπλεξαν με τις γυναίκες των ανθρώπων, τις παντρεύτηκαν και έκαναν παιδιά. Θυμάστε τους γίγαντες. Αυτό απαγορεύεται να γίνει από αυτούς. Και ο Θεός τους έχει κλείσει στην Άβυσσο για να τιμωρηθούν. Γι' αυτό και οι άλλοι φοβήθηκαν και σταμάτησε το κακό. Αμήν. Σταμάτησε το κακό. Μας λέει τώρα στη Β' Πέτρο 2.4, κοιτάξτε Β' Πέτρο 2.4, Επιστολή Πέτρου, Β' Πέτρου 2.4. Επειδή ο Θεός, δεν λυπήθηκε αγγέλους που αμάρτησαν. Αλλά καθώς
τους έριξε στον Τάρταρο, δεμένους με αλυσίδες σκότους, τους παρέδωσε για να φυλάγονται προς κρίση. Ποιοι είναι αυτοί οι Άγιοι? Είναι αυτοί οι Άγιοι που αμάρτησαν. Πιο πολύ από ότι επέτρεπεται να αμαρτήσουν. Δεν επιτρέπεται να μπλέξουν αυτοί με τις γυναίκες και με τους ανθρώπους, όπως έμπλεξαν. Κι αν δεν λυπήθηκε τον αρχαίο κόσμο, αλλά φαίνοντας κατακλυσμό επάνω στον κόσμο των ασεβών, φύλαξε 8 τον Νοέ ως κήρυκα δικαιοσύνης και κατέκλυνε σε καταστροφή της πόλης των Σοδόμων και της Γομόρρας και τις απροτέφρωσε κάνοντάς τες παράδειγμα παράδειγμα εκείνων που πρόκειται να ασεβούν. Αμήν. Σε έκανε παράδειγμα. Στο Ιούδα 6, πιο κάτω μου πάτε, στον Ιούδα, είναι προς το τέλος, στο 6ο εδάφιο, Ιούδας. Και αγγέλους, λέει, αγγέλους, που δεν φύλαξαν τη δική τους αξία, αλλά εγκατέλειψαν το δικό τους κατοικητήριο. Τους φύλαξε με παντοτινά δεσμά από το σκοτάδι για την κρίση της μεγάλης ημέρας. Μιλάει για αυτούς τους αγγέλους που σας είπα, οι οποίοι δεν έμειναν έτσι όπως έπρεπε να μείνουν, αμαρτήσαν, αμαρτία που δεν έπρεπε να αμαρτήσουν και τους αλυσόδεσε αυτούς τους ανθρώπους. Βρίσκονται εκεί κάτω, στα Τάρταρα, στην Άβυσσο. Μέχρι να έρθει η μέρα να κρυφθούν μαζί με τους άλλους και να τιμωρηθούν. Ο διάβολος προσπαθεί να χτίσει τώρα τη βασιλεία του πάνω στη γη. Ασφαλώς γνωρίζει ότι ό,τι και να κάνει δεν πρόκειται να επιτύχει. Αυτό που να θυμάστε τώρα, θα τελειώσουμε αυτό, είναι ότι ο Σατανάς δεν γνώριζε ότι ο Ιησούς θα κάνει απολύτρωση στον άνθρωπο. Ο διάβολος δεν ήξερε το σχέδιο του Θεού ότι ο Ιησούς Χριστός θα κάνει απολύτρωση στον άνθρωπο. Θα πληρώσει δηλαδή για να μπορεί ο κάθε άνθρωπος που πιστεύει σε Αυτόν να απολυτρωθεί. Και αυτό το βλέπουμε Α Κορινθίους 2.8 και στο Ιωάννη 6.4 μας λέει ότι ο διάβολος νικήθηκε στο Σταυρό όπως Ιωάννης 12.31 και Ιωάννης 14.30. Κοιτάξτε στο Α Κορινθίους 2.8. Θα διαβάσουμε αυτά και τελειώνουμε, εντάξει. Θα συνεχίσουμε. Στο επόμενο μάθημα, συνέχεια θα μιλήσουμε για τους αγγέλους του Θεού και θα πούμε κι άλλα για τον διάβολο. Α Κορινθίους 2.8. Λέει, την οποία κανένας από τους άρχοντες τούτου του αιώνα δεν γνώριζε. Εδώ είναι πιο μπροστά. Από το 6 λέει, μάλιστα μιλάμε σοφία ανάμεσα στους τέλειους, σοφία όμως όχι τούτου του αιώνα, ούτε των αρχόντων τούτου του αιώνα, που φθήρονται, αλλά μιλάμε για σοφία Θεού, τη μυστηριώδη, που ήταν κρυμμένη, την οποία ο Θεός προόρισε πριν από τους αιώνες προς δική μας δόξα, την οποία κανένας από τους άρχοντες τούτου του αιώνα δεν γνώριζε. Επειδή αν θα γνώριζαν,
δεν θα σταύρωναν, τον Κύριο της δόξας. Δεν γνώριζα. Δεν συνειδητοποίησαν για ποιο λόγο πήγε ο Χριστός στο σταυρό. Ο διάβολος θεώρησε ότι βάλτε τον στο σταυρό να τελειώνουμε με αυτόν γιατί κουραστήκαμε. Αλλά δεν ήξερε ότι ο σταυρός ήταν το τελειωτικό κτύπημα που αυτός έλαβε και όχι ο Χριστός. Δεν θα σταύρωναν, λέει, τον Κύριο της δόξας. Αλλά καθώς είναι γραμμένο, εκείνα που μάτι δεν είδε, αυτή δεν άκουσε, σε καρδιά ανθρώπου δεν ανέβηκαν, τα οποία ο Θεός ετοίμασε για αυτούς που τον αγαπούν. Αμήν. Δεν γνώριζε. Δεν ήξερε τι έκανε ο διάβολος. Βρισκόταν σε πλήρη σύγχυση. Και τώρα ο Θεός έχει εμάς, που μας κάνει παιδιά του, μας αναγεννάει, που μας δίνει εξουσία και δύναμη και λέει στο όνομα του Ιησού Χριστού δέστε το διάβολο. Διώξτε τον από τη ζωή σας. Καθαρίστε τον τόπο σας. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Μας έχει δώσει εξουσία. Εμείς είμαστε ο άλλος Χριστός που κυβερνάμε τώρα στο όνομα Του. Αμήν. Και αυτό που ήθελε να αποφύγει ο διάβολος δεν μπόρεσε να το αποφύγει. Δεν μπόρεσε να το αποφύγει. Υπέγραψε την καταδίκη του, σταυρώνοντας τον Κύριο της δόξας. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Κύριο στο όνομα του Ιησού Χριστού, γιατί μας έδωσε τη νίκη και μπορούμε στο όνομα Του να κάνουμε τα έργα που Αυτός έκανε και μεγαλύτερα του. Αμήν. Μεγαλύτερα τούτο, λέει, πηγαίνετε σε όλο τον κόσμο και κηρύξτε το Ευαγγέλιο σε όλη τη κτήση. Ευαγγέλιο σημαίνει καλά νέα. Όποιος πιστέψει και βαπτιστεί θα σωθεί. Όποιος θα πιστήσει θα κατακριθεί. Σημεία θα ακολουθούν τους πιστεύοντες. Το πρώτο από τα σημεία είναι στο όνομά μου θα βγάζουν δαιμόνια. Διώξτε το διάβολο από τη ζωή σας. Από το σπίτι σας. Από τη δουλειά σας. Από την εκκλησία σας. Έχουμε το δικαίωμα να το κάνουμε αυτό. Αμήν. Και είπε, όποιος πιστεύει σε μένα, τα έργα που εγώ κάνω, και αυτός θα κάνει και μεγαλύτερα τούτο. Και μιλάει όχι μόνο στους άντρες, μιλάει στις γυναίκες, όποιος πιστεύει σε μένα. Μας δίνει εξουσία, μας δίνει δύναμη. Αμήν. Να πατάμε πάνω όφεν και σκορπίων και σε όλη τη δύναμη του εχθρού και τίποτα να μην μπορεί να μας βλάψει. Αμήν. Και τώρα μας διδάσκει μέσα από το λόγο του πώς να εξασκήσουμε αυτή την εξουσία που μας έχει δώσει. Αμήν. Πώς να μάθουμε να ζούμε νικητές. Να σταματήσουμε να μιλάμε αντίθετα και αρνητικά. Να μιλάμε πάντοτε σύμφωνα με την λέει ο Θεός. Σταματείς να λες δεν έχω. Να λες όχι έχω. Είμαι πλούσιος. Θα το λες. Ο Κύριος με έδωσε τα πάντα προς ζωή και ευσέβεια, δεν λέει. Με θεράπευσε για τον πληγόν του Χριστού θεραπεύτη. Λέει ότι είμαι κεφαλή και όχι ουρά. Θα πρέπει να λες τι λέει ο Θεός. Οτιδήποτε άλλες σκέψεις και λόγια έρχονται στο σώμα σου, θα τις ακυρώνεις τώρα στο όνομα του Ιησού. Δεν τα δέχομαι, Κύριε. Δεν τα δέχομαι αυτά. Γιατί δεν είναι σύμφωνα με τον Λόγο του Θεού. Και τι να πω. Έχω αφού δεν έχω. Όχι. Θα λες αυτό που λέει ο Θεός. Και όταν λες αυτό που λέει ο Θεός, τι λες. Δεν λες ψέματα. Ο Θεός μιλάει αλήθεια, δεν μιλάει αλήθεια. Γιατί το έχει ο Θεός εκεί, να το ακούσεις εσύ, να το πιστεύεις, να μιλάς σύμφωνα με αυτά που σου λέει, για να δεις την ευλογία του Θεού στη ζωή σου. Αμήν. Έρχεται η αμαρτία να σε περιπλέξει. Λες αμαρτία, φύγει από μένα. Δεν έχεις εξουσία σε μένα. Να μιλάς στην αμαρτία. Αμαρτία, ο Χριστός ενίκησε. Και επομένως δεν έχεις εξουσία σε μένα. Και έτσι θα παλάς την αμαρτία μακριά σου.
Και ο διάβολος δεν μπορεί να υπερισχύσει σε σένα, να σε κάνει να κάνεις κάτι που δεν σου επιτρέπεται ή που δεν θες να κάνεις. Μπορεί να έρχεται να σε δελεάσει για να κάνεις την αμαρτία, αλλά να το συνειδητοποιήσεις ότι αυτό δεν το δέχομαι, δεν το κάνω, γιατί ο Ιησούς με απάλλαξε από την αμαρτία. Η αμαρτία δεν κυβερνάει στη ζωή μου. Δεν κυβερνάει, λέει, που σημαίνει δεν μπορεί να με κοντρολάρει, δεν μπορεί να μου επιβάλλει να το κάνω αυτό. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αμήν. Καθώς διδασκόμεθα σωστά τις αλήθειες, τις βάζουμε σε πράξη. Τι λέει ο Θεός σε αυτή την περίπτωση? Αυτό. Θα μείνεις εκεί, τι σεβαστό. Φοράω την πανοπλία του Θεού τώρα. Ενδύομαι την πανοπλία του Θεού. Αντιστέκομαι στο διάβολο. Διάβολε, φύγε μακριά από τη ζωή μου. Τα όπλα του πολέμου είναι δυνατά συν Θεό. Προς καθαίρεση οχυρωμάτων. Μιλάει για να καθαρέσεις οχυρώματα. Να αντισταθείς, λέει, στην πονηρή ημέρα. Και καθώς βάζεις το Λόγο του Θεού στο στόμα σου, στην καρδιά σου, στο στόμα σου, αυτός ο Λόγος καταστρέφει τη δύναμη του Σατανά. Αυτό μας είναι φοράτε την πανοπλία περί κεφαλαία της σωτηρίας. Τη θώρακα της δικαιοσύνης. Κάθε μέρα, καθημερινώς πρέπει να το κάνεις εδώ. Φοράω την πανοπλία σου τώρα, κύριε. Επί τούτου, καθώς ντύνεσαι με τα ρούχα σου στο σώμα σου τα εξωτερικά, θα ντύνεσαι με την πανοπλία του Θεού εσωτερικά. Φοράω την πανοπλία σου. Την περικεφαλαία της σωτηρίας. Το θώρακα της δικαιώσεως. Τη ζώνη της αλήθειας. Στα πόδια μου για υποδήματα το Ευαγγέλιο της ειρήνης. Την ασπίδα της πίστεως. Τη μάχαιρα του πνεύματος. Είναι σπήρε για όλους τους Αγίους. Με τα πάσης προσευχής και δεήσεως. Συνέχεια. Σήμερα, αύριο, συνέχεια. Το πρωί σηκώνεσαι, προσευχή σου έτσι. Εγώ είμαι δικό σου παιδί. Είμαι μέρος της βασιλείας σου. Έχω εξουσία και δύναμη. Προστάζω όλες αυτές οι δυνάμεις του κόσμου να φύγουν τώρα. Από πάνω μου, από γύρω μου. Να φύγουν από την οικογένειά μου, τα παιδιά μου. Τους λύνω τώρα. Με τη δύναμη του χρήσματος, τους λύνω, τους ελευθερώνω τώρα. Κύριε, σε ευλογώ, σε προσκυνώ τώρα, σε ευχαριστώ. Είπε οτιδήποτε δέσετε επί της γης, είναι δεμένο στον ουρανό. Σε ποιον το είπε? Σε εμάς το είπε. Τον έδωσε στο διάβολο. Τον έδωσε, αλλά είναι ελεύθερος ακόμα. Όχι. Θα πεις, διάβολε, είσαι δεμένος, θα πιστέψεις, τον έδωσες. Έστω κι αν για λίγο φαίνεται ότι είναι ελεύθερος, θα πεις όχι, σε έδεσα και είσαι δεμένος. Η διαταγή εδόθηκε και εσύ υπακούς. Άμα για λίγο εμείς πιστέψουμε τις αντιδράσεις του, θα νικήσει. Όχι. Είπε ότι άμα σε δέσω είσαι δεμένος. Και λύνω το Πνεύμα του Θεού, τους αγγέλους του Κυρίου να με υπηρετήσουν τώρα. Αμήν. Και έτσι θα δεις τη δύναμη του Θεού να δουλεύει στο σώμα σου, να δουλεύει στη δουλειά σου, στη ζωή σου, σε οτιδήποτε κάνεις. Αμήν. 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 Δόξα τω Κύριο. Αλληλούια. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ο Κύριος μας διδάσκει το λόγο του. Μας διδάσκει πώς να είμεθα νικητές. Πώς να είμαστε από πάνω και όχι από κάτω. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Ωραία. Ευχαριστώ για όλους εσάς που ακούσατε το μήνυμα αυτό και καταλάβατε λίγα για τον διάβολο, ο οποίος είχε δύναμη και εξουσία, αλλά δεν την έχει πλέον. Ο Ιησούς του έκλεψε την εξουσία που είχε. Του πήρε την εξουσία. Τον έδειξε, λέει, δημόσια εκεί στο Σταυρό.
Δια του έργου του Σταυρού τον νίκησε. Μερικοί θεωρούν ότι ο Ιησού Χριστό, ο διάβολος, τον πήρε και τον πήγε στην κόλαση. Και του έκανε τη ζωή μαρτύριο μετά θάνατο. Όχι. Ο Ιησούς όταν πέθανε στο Σταυρό, όταν είπε τέλεστε, αυτό ήταν το τέλος. Τελείωσε. Από εκείνη τη στιγμή ελευθερώθηκε. Πήγε στον Άδη και κήρυξε το Ευαγγέλιο. Δεν τελείωσε. Ο διάβολος δεν είχε τίποτε πάνω του πλέον. Είπε τέλεστε, που σημαίνει, ξέρετε τι σημαίνει τέλεστε. Νίκησα. Νίκησε. Κάποιος μπορεί να τον άκουσε και να είπε τι λέει αυτός ότι τέλεστε. Τέλεστε. Νίκησε. Νίκησε όλες τις δυνάμεις του σκότου.